είχατε δύο διαφορετικές απόψεις, τις οποίες τις ξέραμε, προσεγγίσεις, ως προς το θέμα της διαπραγμάτευσης για το ζήτημα το οποίο μας απασχολεί. Το δεύτερο που θα ήθελα να σας πω είναι ότι η διαπραγμάτευση δεν θα μπορούσε να ξεκινήσει διαφορετικά από το να κρατήσουν και τα δύο μέρη, και η ελληνική κυβέρνηση αλλά και η εταίροι μας, τις αντιδιαμετρικές απόψεις οι οποίες υπάρχουν. Δεν θα περίμενε κανένας, και τουλάχιστον εμείς δεν το περιμέναμε, ότι σε αυτή τη δύσκολη διαπραγμάτευση από την άλλη μέρα του εκλογικού αποτελέσματος θα είχαμε μία υποχώρηση ως προς τα θέματα τα οποία έχουμε βάλει εμείς. Το τρίτο το οποίο θα ήθελα να σας πω... Αντιθέτως, υποχωρείτε εσείς σε κάποια θέματα που είχατε βάλει. Θα δούμε αν υποχωρούμε. Θα δούμε. Το βλέπω εγώ μέχρι στιγμής. Ναι. Το τρίτο λοιπόν, εγώ θα ερχόμουν σε αυτό, το ότι εμείς εξακολουθούμε να έχουμε τις τρεις βασικές θέσεις τις οποίες κατεβάσαμε προεκλογικά και τις οποίες τίμησε ο ελληνικός λαός με το πρόγραμμα, με την πλειοψηφία την οποία μας έδωσε. Οι τρεις είναι οι εξής. Πρώτον, ότι μνημόνιο πολιτική λιτότητας, τέρμα. Δεν μπορεί να συνεχιστεί. Το δεύτερο... Οι όροι σας απασχολούν ή το περιεχόμενο. Γιατί μνημόνιο, εντάξει, ας πούμε ότι θα υπάρχει μνημόνιο, μια συμφωνία θα κάνουμε. Η πολιτική της λιτότητας. Πάτε για μια συμφωνία. Εντάξει. Το είπαμε αυτό και το λέγαμε και προεκλογικά. Αλλά γυρνάμε και λέμε ότι το μνημόνιο με τη φιλοσοφία της λιτότητας, για μας, τέρμα. Μάλιστα. Πάμε στο δεύτερο. Το δεύτερο που είχαμε πει είναι ότι εμείς θα συζητήσουμε με τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και το θυμόσαστε γιατί με φιλοξενούσατε με αγάπη εδώ πέρα και στο στούντιο σας. Δεν θα συζητάμε με την Τρόικα. Αυτό δεν αλλάζει το περιβάλλον. Έχει την αξία της. Έχει την αξία της. Συμβολικό μπορεί να είναι. Έχει την αξία της να μην το υποβαθμίσουμε. Αν και πήγατε και τον Τόμψεν μυστικά, αλλά τέλος πάντων, εγώ σας λέω ότι καλά κάνατε. Άλλο να συζητήσεις με οποιονδήποτε, αλλά άλλο με ένα θεσμό που λέγαμε η Τρόικα, ο οποίος δεν ήταν θεσμοθετημένο και δεν ακουμπούσε. Θα υπάρχει κύριε Κουλάκη, ό,τι και να κάνει. Θέλετε να έρθει το Σόιμπλε εδώ να μας βλέπει. Μπορεί να έρχεται ο ίδιος ο Σόιμπλε και η Λαγκάρτ. Πάντως, επιτήρηση θα υπάρχει όταν θα μπει σε ένα σχέδιο και σε μια συμφωνία. Το τρίτο λοιπόν το οποίο λέγαμε είναι ότι εμείς θα συζητήσουμε και θα προσπαθήσουμε να υλοποιήσουμε το δικό μας πολιτικό σχέδιο για την εσωτερική πολιτική, αυτό που λέγαμε ως Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης το πρόγραμμα, το οποίο θα έχει στοιχεία το να έχουμε τους ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς, και αυτό το λέγαμε προεκλογικά, και βέβαια συγχρόνως να αντιμετωπίσουμε κυρίως την ανθρωπιστική κρίση, το οποίο και αυτό θα το... θα το ακούσετε αύριο την Κυριακή. Δηλαδή, όλα όσα έχετε εξαγγείλει μέχρι τώρα θα τα επαναλάβετε και θα τα εφαρμόσετε. Θα τα επαναλάβετε, είστε σίγουρος. Και θα σας υπενθυμίσω πριν από 4 μέρες την δήλωση του Πρωθυπουργού στην επικοινωνία του με τον κύριο Ντάιτλεσμπουργκ, όπου γύρισε και είπε ότι θα σας εκπλήξω, διότι εγώ θα είμαι η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός, ο οποίος θα κάνει αυτά τα οποία έλεγε προεκλογικά. Το πρόβλημα αυτό είναι όμως, κύριε Πουλάκη, αυτή τη στιγμή. Για να αυτό πάμε που τώρα συζητάτε τώρα στην Ευρώπη, αυτό που καταλαβαίνω εγώ τουλάχιστον είναι πρώτον οι θέσεις που έχετε, ότι στην πραγματικότητα γίνονται αποδεκτές. Και εσείς επίσης δεν κάνετε αποδεκτές. Εξήγησα, σάλες. Και σας εξήγησα. Και εσείς λέτε, όχι, εγώ θα τις εφαρμόσω μονομερώς. Όχι, αυτό όχι, μας λέτε. Δεν είπα μονομερώς. Μα τι είπατε. Είπα ότι ξεκινάει η διαπραγμάτευση. Έχει ξεκινήσει. Άρα προσαρμόζεστε. Προσαρμόζεστε ή θα το κάνετε μονομερώς. Κύριε Πουλάκη, είμαστε κατά δεν των μονομερών ενέργειων. Θα μας πείτε ποια είναι η σκέψη σας και το σχέδιό σας. Και σας είπα. Περιμένει ένας κόσμος ολόκληρος που έχει σας ψήφισε, έχετε δεσμευτεί για κάποια πράγματα και τώρα λέτε προσαρμόζομαι, το συζητάω, θα δούμε τι θα γίνει, πώς θα το κάνουμε. Δεν ακούσατε τέτοιες λέξεις από μένα πάντως. Τώρα μιλάμε με τον. Ναι. Με μένα, ναι. Ναι. Λέω, τέτοιες λέξεις από μένα δεν ακούσατε. Και γυρνάω και σας λέω το ότι εμείς αυτή τη διαπραγμάτευση τη σκληρή θα την κάνουμε, θα την κάνουμε με τις θέσεις μας. Και σε αυτή την προσπάθεια, όπως σας είπα ότι ξεκινάμε από αντιδημετρικές θέσεις, εμείς θα προσπαθήσουμε να βρούμε σαφέστατα μια συμβιβαστική λύση. Δεν θα γίνει ούτε το 100% αν θέλετε αυτόν τον οποίον έχει ως άποψη η ελληνική κυβέρνηση, ούτε το 100% αυτόν τον οποίον επέβαλε μέχρι την ημέρα των εκλογών. Μα προφανές, εντάξει, ωραία. Σε αυτή όμως τη συμβιβαστική λύση... Επομένως δεν θα ισχύσουν αυτά που λέγατε. Αυτό λέει είναι η διαπραγμάτευση. Είναι δεν θα γίνει ούτε 100% της μιας πλευράς, ούτε της άλλης. Αυτό λέτε. Ναι. Και το λέω λοιπόν και λέω ότι σε αυτή τη συμβιβαστική λύση εμείς θα είναι, και αυτό κρατήστε το, εποφελία
και του ελληνικού λαού και με σεβασμό σε αυτά τα οποία ψήφισε ο ελληνικός λαός στο πρόγραμμά μας. Ναι. Γυρνάτε και λέτε, παραδείγματος χάρη, ότι δεν ακούστηκε η λέξη διαγραφή του χρέους. Σας λέω ότι σε όλες τις συναντήσεις. Το έχετε μαζέψει αυτό. Σας λέω ότι σε όλες τις συναντήσεις γυρίσαμε και είπαμε ότι το χρέος, όπου το βάλαμε, ότι δεν είναι βιώσιμο. Από εκεί και πέρα έχετε, γνωρίζετε, επειδή είσαστε πάρα πολύ καλοί δημοσιογράφοι και οι δύο, ότι η επιτυχία του στόχου της απομείωσης του χρέους έχει πάρα πολλές, αν θέλετε, διαφορετικές τεχνικές. Λέτε σε μένα. Αλλά δεν το είπε κανείς όμως, κύριε Πουλή. Όχι, το λέγαμε. Όσο συζητήσατε, το είπε κανείς αυτό το θέμα, συμφώνησε κανείς με αυτή σας τη θέση? Δεν συμφώνησε. Και αυτό σας το είπα από την αρχή, το ότι δεν έχουν συμφωνήσει ακόμα. Έχει συμφωνήσει με μία θέση σας κάποιος? Πείτε μου έναν που συμφώνησε. Ακόμα και ο Ρέτζι, που είναι πιο κοντά σε εμάς και υποτίθεται ότι είναι και αυτός πιο νέος και πιο διαλλακτικός και τα λοιπά. Και πιο ακόμα και αυτός λέει οι κανόνες. Τηρούμε λοιπόν τους κανόνες. Εγώ λοιπόν ευθέως θα σας πω ότι ως την ώρα δεν έχει συμφωνήσει κανένας. Ευθέως όμως κι εσείς θα αποδεχτείτε, αν θέλετε, ότι υπάρχει ένα κλίμα διαφορετικό ως προς τη συζήτηση, διότι, κύριε Οικονόμου... Η Ευρώπη Δημοκρατία έχει συζητάει, όλοι συζητάμε με όλους. Όχι, στην Ευρώπη, διότι, Ευρώπη κοιτάξτε, είμαστε. Κοιτάξτε, δεν είμαστε κοιτάξτε, στην Αφρική. Κοιτάξτε να δείτε. Αν θέλουμε να κάνουμε μια σύγκριση, χωρίς να θέλω πραγματικά να γυρίσω στο παρελθόν, ότι μέχρι τις 24 Γενάρη, 25 ήταν η μέρα των εκλογών, απλά αποδεχόμαστε. Όχι, κύριε Πουλάκη, μην τα λέμε. Τώρα είμαστε με εκλογικά, κύριε Πουλάκη. Μην πάμε. Δεν θέλω να πάω. Λέω όμως. Αν τα αποδέχονταν όπως λέτε, θα είχε κλείσει η κυβέρνηση και θα πήγαινε στην ευχή της Παναγίας, θα συνέχιζε να κυβερνάει. Επειδή δεν έκλεισε και η ίδια είχε σκληρύνει και διαπραγματεύονταν, γι' αυτό πήγε σε εκλογές. Mm. Και λέει, ορίστε κύριε, αυτό είναι το σχέδιό μου, αποφασίστε. Και αποφάσισαν εσάς. Και καλά έκαναν. Λέω λοιπόν ότι η διαπραγμάτευση η οποία έχει ξεκινήσει μετά τις εκλογές είναι πιο επί της ουσίας, αν θέλετε να το πούμε έτσι, ναι, είναι πιο σκληρή διαπραγμάτευση και είναι η θέση της ελληνικής κυβέρνησης με την οποία εκλέχτηκε την Κυριακή 25 Γενάρη. Αυτό λοιπόν πρέπει να κρατήσουμε, και θέλω και λοιπόν μέρα, να κύριε, σας πω ότι εμείς δεσμευόμαστε. Δεν θα είχαμε διαφορετικά, αν θέλετε, την πολιτική αξιοπιστία. Δεσμεύεστε με τα προεκλογικά, εννοείται. Σαφέστατα δεσμευόμαστε το ότι εμείς θα συνεχίσουμε στον τρόπο με τον οποίο μας τίμησε ο ελληνικός λαός. Γιατί θέλω να συζητήσουμε και την προοπτική. Μεθαύριο θα συζητήσετε του συγκεκριμένου πια. Μία κουβέντα που την είπα έξω, πριν αρχίσει η κάμερα. Ναι. Θα ήθελα να την πω. Κοιτάξτε, να δείτε, μην υποτιμήσουμε το ότι η ελληνική κοινωνία, είτε με τη χθεσινή αυθόρμητη συγκέντρωση στο Σύνταγμα. Καταρχάς, δεν έχω ξαναδεί εγώ. Θυμήστε μου εσείς που είσαστε δημοσιογράφοι πάρα πολλά χρόνια, αν έχει γίνει ποτέ αυθόρμητη συγκέντρωση στήριξη κυβερνητικής πολιτικής. Προσέχτε. Το θεωρείτε θετικό αυτό δηλαδή? Προσέχτε, όχι αυθόρμητη συγκέντρωση να ζητάμε από την κυβέρνηση. Αν το έκανε Νέα Δημοκρατία, αυτό ξέρετε τι θα λέγατε, κύριε. Προσέχτε, ακούστε να δείτε, σας παρακαλώ. Κυβερνητική. Αυθόρμητη, σας είπα. Προσέχτε τι λέτε. Εντάξει, τώρα αυθόρμητη. Καλά. Αυθόρμητη. Και το ξέρετε, ήταν μέσα από το Facebook και τέτοια. Λέω, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ ιστορικά. Δεν γνωρίζω εγώ. Ίσως να γνωρίζετε εσείς και θα ήθελα πραγματικά να μου το πείτε. Αυθόρμητη συγκέντρωση όπου να είναι στήριξη της κυβερνητικής πολιτικής. Δεν υπάρχουν ακόμα, έχουν γίνει 3-4 συγκεντρώσεις σε ευρωπαϊκές χώρες, οι οποίες είναι αλληλέγγυες προς την κυβερνητική πολιτική της χώρας μας. Και για να το τελειώσω, επειδή έλεγα κάτι για να το τελειώσω, είναι... Έχετε πολύ μεγάλη υπομονή. Τελευταία. Για Σημακοπούλου είναι σήμερα, παιδιά, αφήστε να λαμβάνεστε τη ερώτηση από την κυβέρνηση. Κάθε φορά έτσι γίνεται. Επειδή το είπα. Κάτι ποδοσφαιρικό. Επειδή το είπα κάτι ποδοσφαιρικό και ίσως το είπα προηγουμένως. Ναι. Λέω το εξής, ότι ξεκινά ένας αγώνας στη διαπραγμάτευση όπου το γήπεδο, οι φίλαθλοι πανηγυρίζουν. Είναι υπέρ της κυβερνητικής πολιτικής, δηλαδή αυτό που λέμε ο 12ος παίχτης είναι με το μέρος μας. Και όταν έχεις το 12ο παίχτη με το παίχτη, βοηθάει πάρα πολύ. Βοηθάει, αλλά τον κόλ το βάζει στον φορέ 9 στις 10. Δηλαδή, εμείς που είμαστε ποδοσφαιρόφιλοι, μπορεί να φράσουμε από πάνω. Αλλά άμα δεν σουτάρει καλά ο center for, την έχει πατήσει. Ναι, αλλά σουτάρει καλά όταν έχει το ηθικό με το μέρος του. Είναι όμως διαλεκτικά δεμένο που θα λέει. Επειδή μας αρέσει η διαιτησία μας, τη διαιτησία δεν έχουμε το μέρος μας. Λοιπόν, ησυχία. Είναι προβληματική η διαιτησία. Το αναλύσατε με ποδοσφαιρικούς όρους. Για να πάμε και στους κοινωνικούς όρους. Κοιτάξτε, η υπομονή είναι σωστό τώρα, γιατί τώρα προέχει να ακούσουμε ποιο θα είναι.